Μίστερ Άλεξμαν Channel και σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο με παιχνίδι. Συγκεκριμένα Subway Surfers. Πάμε να το δούμε όμως. Λοιπόν, μόλις τώρα το κατέβασα γιατί στο κινητό μου δεν έχω παιχνίδια, γιατί μπορεί να γίνει το οτιδήποτε. Όχι, δεν έχει και μεγάλη χωρητικότητα. Λοιπόν, εμείς θα πάρουμε αυτόν εδώ, το αγόρι. Άμα φορτώσει όμως. Λοιπόν, πάμε να παίξουμε, να κλείσουμε όμως τον ήχο. Ωραία, πάμε. Λοιπόν, το παίζω πρώτη φορά, το έχω κατεβάσει πρώτη φορά στο κινητό, γι' αυτό μου βγάζει τι πρέπει να κάνω. Εγώ τα ξέρω. Το έχω και σε άλλη συσκευή αυτό το παιχνίδι. Μου λέει να κάνω τι ιδιότητα έχει η σανίδα. Άμα χάσεις, είναι σαν σου δίνει μια ζωή και συνεχίζεις. Και όπως άμα βλέπετε πάνω, μου λέει να έχω 10 μάσκες, συγγνώμη. Εμείς δεν έχουμε βρει καμία. Τώρα μου φύγει η σανίδα, άρα άμα χάσω, έχασα γενικώς. Εκεί που λέει, έκανα μια αποστολή. Πέρασε μια μάσκα και δεν την πήρα, συγγνώμη. Εντάξει. Λοιπόν, εδώ παίρνει η αποστολή. Μου λέει να μαζέψω 500 νομίσματα και μου λέει να πάρω 2 αυτές τις μπότες. Πάμε, συνεχίζουμε. Όπα. Λοιπόν, έκανα high score, δεν είχα ξαναπαίξει στο κινητό. Κάτσε να πάρουμε και μια σανίδα. Πρέπει να ξεπεράσουμε το σκορ μας. Μπορεί να μου είπε 2 από αυτά που σε πηγαίνουν ψηλά. Μου είπε να πηδήξω 2 φορές με αυτές τις μπότες. Εντάξει, δεν το κατάλαβα, δεν πειράζει. Παιδιά, θα ήθελα να μου γράφετε όμως για Q&A και προκλήσεις, γιατί δεν έχω μαζέψει αρκετά ώστε να κάνω ένα βίντεο. Και θα ήθελα να σας ζητήσω συγγνώμη για τη ευκρίνεια του βίντεο. Αυτή η εφαρμογή και όχι το κινητό, γιατί στα άλλα μου βίντεο είναι μια χαρά. Λοιπόν, αυτό λέγεται jetpack, για όσους δεν ξέρουν. Λοιπόν, και όταν χάσω θα σταματήσω και το βίντεο. Κατά φωνή. Λοιπόν, να δούμε τι είχε το κουτί. Πόσα νομίσματα. Μου είχε 1000 νομίσματα. Και
επειδή έκανα όλες τις αποστολές, κοιτάξτε λίγο, αυτό εδώ πέρα που λέει επί 2, μου ανεβήθηκε, μου έγινε επί 2. Λοιπόν, τώρα πάμε να χάσουμε να σταματήσω και το βίντεο. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Γεια σας παιδιά, Mr. Alex. Γεια.